Γεια σας, τώρα θέλω να κάνετε add και στο Snapchat που το δείτε. Είμαι αυτή εδώ πέρα, το όνομά μου. Κάντε με. Επίσης δείτε και το βατάρ μου για να καταλάβετε ποιο είναι. Ωραία, έτσι. Αυτός εδώ είναι ο αδελφός μου. Επίσης άμα θέλετε κάτω το όνομα του. Θα σας δείξει αυτό σε άλλο βίντεο. Θα σας το δείξω σε άλλο βίντεο. Και τη σχολή της. Πού είναι? Άνα. Πάμε να σας δείξω πώς. Γιατί όλοι ξέρετε, λέγω πώς λέω πάμε. Πατάτε, στο θέλετε παρατεταμένα και πατάτε διαχείριση φιλίας, επεξεργασία ονόματος. Και λέτε το όνομα και θα το εξηγώ τώρα. Ωραία. Έχεις ακούσει για τη νέα εφαρμογή, επίλεξε. Συγγνώμη. Κάντε με.